Στον απόψινό αγώνα με τη Βέρντερ, παρατηρήσαμε ότι δεν έπεσε ούτε μία φορά στο χορτάρι. Ευχαριστώ για καλά σα λόγια. Εντάξει, το παρατήρησα και εγώ αυτό. Τελικά έχει πλάκα να παίζει κανεί μπάλα όρθιος. Εγώ δεν το είχα πάρει χαμπάρι αυτά τα χρόνια παίζω και από εδώ και πέρα υπόσχομαι να το κάνω πιο συχνά. Γιώργο, πέτυχε ένα θαυμάσιο γκολ. Σου έκανε το πλάγιο ο Σπυρόπουλος από τα αριστερά. Εσύ άφησε την μπάρα να σκάσει 2 φορές μπροστά σου και χωρίς καν να κοιτάξει προς το τέρμα, τράβηξε ένα ψιλοκρεμαστό δεξί σουτ και έστειλε την μπάρα στα δίχτυα. Πώς πέτυχε αυτό το γκολ? Εντάξει, μου έκανε το πλάγιο από αριστερά ο Σπυρόπουλος, άφησα την μπάρα να σκάσει μπροστά και χωρίς να κοιτάξω προς το τέρμα, τράβηξα ένα ψιλοκρεμαστό δεξί σουτ και έστειλε την μπάρα στα δίχτυα. Εντάξει, απλά πράγμα αυτό. Αυτό ξέρω να κάνω, αυτό κάνω μια ζωή, ας πούμε. Και μετά έτρεξε προς τον πάγκο και γίνατε όλοι ένα κουβάρι. Ο πρώτος που σε αγκάλιασε ήταν ο Τζόρβας και μετά κάτι του ψιθύρισε στο αυτί. Ναι, και μετά τον γκολ έτρεξα από στον πάγκο, με αγκάλιασε πρώτος ο Τζόρβας και μετά κάτι του ψιθύρισε εκεί στο αυτί. Εντάξει, για πράγματα. Γιώργο, έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο? Εντάξει, από εγώ. Εντάξει, από κοιτάμε μπροστά, κάθε αγώνα ξεχωριστά, 11 αυτοί, 11 εμείς. Εντάξει, σεβόμαστε κάθε αντίπαλο. Τα πρώτα 20 λεπτά είναι κρίσιμα. Αυτό μετά είναι βαθμοί. Στα ποδητήρια όλοι είμαστε σε μια γροθιά. Λοιπόν, φεύγω τώρα, μην χάσω το λεωφορείο στα θέματα με τα πόδια. Τα κάτε,